Καλημέρα από το Kids Save Lives. Είμαι ο Αναστάσης και σήμερα ξεκινάμε εδώ από την Κασάνδρα Χαλκιδικής μια νέα σειρά εκπαιδευτικών βίντεο που θα έχουν να κάνουν με τους πνιγμούς στην Ελλάδα. Πάμε να δούμε πρώτα τι έχουμε ετοιμάσει για εσάς. 4 βίντεο διαφορετικά. Το πρώτο αυτό είναι το εισαγωγικό που θα μιλήσουμε για βασικά πράγματα που αφορούν τους πνιγμούς. Τι είναι πνιγμός, γιατί η Ελλάδα μας αυτή τη στιγμή και τα τελευταία χρόνια βρίσκεται στις πρώτες θέσεις της Ευρώπης σε χαμένες ανθρώπινες ζωές στις ατελείωτες ελληνικές παραλίες. Δεύτερο, τρίτο και τέταρτο βίντεο έχει να κάνει με την αντιμετώπιση του πνιγμού. Βρισκόμαστε ακόμα υπό την απειλή του κορονοϊού. Διαφορετική αντιμετώπιση θα πρέπει να κάνει ένα μέλος της οικογένειας που ζει μόνιμα μέσα στο ίδιο το σπίτι με το θύμα. Διαφορετική αντιμετώπιση θα χρειαστεί από τυχαίους παρευρισκόμενους οι οποίοι έχουν ήδη εκπαιδευτεί. Διαφορετική αντιμετώπιση θα χρειαστεί από επαγγελματίες υγείας, εξειδικευμένο προσωπικό, ναυαγοσώστες ή οργανωμένες κοινότητες όπως είναι η κοινότητα της Κασάνδρας. Θα χρειαστούν φιάλη οξυγόνου, αμπού με τη χρήση φίλτρου, μέσα ατομικής προστασίας και φυσικά κοινή συνισταμένη όλων αυτό το βίντεο θα είναι η έγκυρη χρήση ενός αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή. Τι είναι πνιγμός? Πνιγμός συμβαίνει όταν το κεφάλι μας είναι μέσα σε υγρό στοιχείο, παραδείγματος χάρη νερό, θάλασσας, πισίνας, ποτάμι, όλα αυτά. Όταν το κεφάλι μας είναι μέσα στο νερό, δηλαδή η μύτη μας και το στόμα μας δεν μπορεί να πάρει οξυγόνο, μετά από λίγα δευτερόλεπτα θα πάθουμε αναπνευστική ανακοπή. Αναγκαστικά η καρδιά μας θα σταματήσει. Και εφόσον μιλάμε για αναπνευστική ανακοπή, η αντιμετώπιση μας θα είναι διαφορετική. Θα δώσουμε μεγαλύτερη βαρύτητα στις εμφυσίσεις διάσωσης. Γιατί η Ελλάδα μας φλερτάρει συνεχώς τα τελευταία χρόνια με την αρνητική πρωτιά σε χαμένες ανθρώπινες ζωές στην Ευρώπη? Μετά από 15 χρόνια υπηρεσία στο ΕΚΑΒ Κασάνδρας, αναγνωρίζω πλέον ότι το πρόβλημα είναι πολυδιάστατο. Έχει να κάνει με την κουλτούρα μας και την οτροπία μας σαν έθνος, έχει να κάνει με τις γνώσεις και τις δεξιότητές μας και έχει να κάνει και με την υποδομή δήμων και πολιτείας. Πρώτο πρόβλημα, οι Έλληνες δεν ξέρουν κολύμπη. Παρόλο που ζούμε σε μια νησιωτική χώρα με μια τεράστια ακτογραμμή 15.000 χιλιόμετρων, λίγες μόνο χιλιάδες χιλιόμετρα λιγότερα από όλη την Αμερική, οι Έλληνες δεν διδάχτηκαν ακόμη στο μεγαλύτερο βαθμό κολυμβητική παιδεία. Υπάρχει μάθημα στα ελληνικά σχολεία, ωστόσο δεν υπάρχουν πολλά διαθέσιμα κολυμβητήρια. Και έτσι φτάσαμε στο 60% των Ελλήνων να μην ξέρουν πώς να κολυμπούνε, πότε να κολυμπούνε και τι να προσέχουν. Δεύτερο πρόβλημα, οι ηλικιωμένοι, οι οποίοι είναι ο μεγαλύτερος αριθμός των θυμάτων, υπερεκτιμούν τις δυνατότητές τους. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Ξέρουμε ότι ο μεγαλύτερος αριθμός των ηλικιωμένων, των ανθρώπων της τρίτης ηλικίας, έχουν σοβαρά προβλήματα υγείας. Έχουν περάσει από αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, έχουν καρδιακιακές παθήσεις, εμφράγματα, αρρυθμίες, έχουν σακχαροδιαβήτη, άνοια. Και τα προβλήματα δεν σταματάνε εδώ. Ο μεγαλύτερος αριθμός αυτών έχουν κινητικά προβλήματα, προβλήματα ακοής, προβλήματα όρασης. Έρχονται στα ξενοδοχεία της Κασάνδρας, Χαλκιδικής και παντού σε όλη την Ελλάδα, τρώνε ένα πλούσιο πρωινό και αντί να περιμένουν 3 ώρες για να χωνέψουν αυτό το φαγητό, πηγαίνουν στην παραλία και κολυμπούνε βαθιά μέσα στη θάλασσα. Τι συμβαίνει? Όταν κολυμπούνε, κουράζονται, χάουν τις αισθήσεις τους και αθόρυβα μπαίνουν μέσα στη θάλασσα και κάπως έτσι πνίγονται και παθαίνουν αναπνευστική ανακοπή. Τρίτο πρόβλημα, οι ναυαγοσώστες στην Ελλάδα έχουν λυπή εκπαίδευση και εξοπλισμό. Δεν φτάνει που οι Δήμοι και η Πολιτεία δεν έχουν καταφέρει ακόμη να καλύψουν πολυπληθείς παραλίες και να προστατεύσουν τους λουόμενους. Ακόμη και εκεί πέρα που υπάρχουν ναυαγοσωστικοί πύργοι και ναυαγοσώστες, είναι σαν να στέλνουμε στρατιώτες στον πόλεμο χωρίς πυρομαχικά, χωρίς όπλο. Τι εννοώ με αυτό? Δυστυχώς, οι περισσότεροι ναυαγοσωστικοί πύργοι στην Ελλάδα δεν έχουν αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή. Θα πρέπει να καταλάβουν όλοι, Δήμοι, Πολιτεία, όλοι οι άνθρωποι και εσείς που μας παρακολουθείτε, ότι μια καρδιακή ανακοπή χρειάζεται ένα σωτήριο μηχάνημα, ένα αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή. Μια καρδιά μπορεί να ξεκινήσει και πάλι, τα πρώτα λεπτά όμως μιας καρδιακής ανακοπής, παραδείγματος χάρη και από πνιγμό. Παρόλο που υπάρχει νόμος στην Ελλάδα από το 2007 που συστήνει την τοποθέτηση απεινιδωτών παντού,
ο νόμος αυτός καταστρατηγείται. Στο εξωτερικό δεν νοείται να υπάρχουν ναυαγοσώστες χωρίς αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή. Οι ναυαγοσώστες περνούν από μια εκπαίδευση. Οι περισσότεροι από αυτούς όμως δεν περνούν την εκπαίδευση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Αναζωογόνησης, που έχει ένα πιστοποιημένο σεμινάριο που ονομάζεται Βασικής Υποστήριξης της Ζωής. Οι περισσότεροι από τους ναυαγοσώστες, όταν φτάνουμε σε ένα πνιγμό εδώ στην Κασάνδρα, μας αναφέρουν ότι δεν έχουν εκπαιδευτεί ακόμη στη χρήση ενός αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή. Και αυτό θα πρέπει να αλλάξει. Και το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι συνεχώς αυξάνονται οι πνιγμοί στην Ελλάδα. Το 2015 150 άνθρωποι πνίγηκαν. Το 2016 200, 300, 400, 420 και δεν σταματάει αυτή η αύξηση. Κάτι πρέπει να αλλάξει και ίσως και εσείς να μπορέσετε να βοηθήσετε ακολουθώντας αυτές τις 6 απλές αρχές. Τα πράγματα είναι απλά. Μην κολυμπάτε μόνοι σας. Μην κάνετε επικίνδυνα παιχνίδια στο νερό. Μην καταναλώνετε αλκοόλ και μπαίνετε στο νερό. Να κολυμπάτε 3 ώρες μετά το φαγητό. Να προσέχετε ιδιαίτερα ηλικιωμένους και παιδιά. Να προτιμάτε πάντα παραλίες με ναυαγοσώστη και απεινιδωτή. Βοηθήστε και εσείς να σωθεί μια ανθρώπινη ζωή. Τελειώσαμε. Να ευχαριστήσουμε Τον Σιμεών και την Baba Sail Yachting. Το Miraggio Thermal Spa Resort. για την ευγενική φιλοξενία. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για να παρακολουθήσετε τα επόμενα βίντεο του Kids Save Lives. Είμαι ο Αναστάσης και πιστεύω ότι 2 μόνο χέρια και γνώσεις πρώτων βοηθειών αρκούν για να σώσετε μια ανθρώπινη ζωή. Γεια χαρά, τα λέμε από το Kids Save Lives! Καλημέρα από το Kids Save Lives. Είμαι ο Αναστάσης και σήμερα εδώ ξεκινάμε μια νέα σειρά και βίντεο. Τα πράγματα είναι απλά. Μην κολυμπάτε μόνοι σας. Μην κάνετε επικίνδυνα παιχνίδια στο νερό. Μην καταναλώνετε αλκοόλ και μπαίνετε στο νερό. Είμαι αδύναμος κρίκος.